Με έναν αγώνα μπάσκετ ζωής, ο Όμιλος Ελληνικών Πετρελαίων έβαλε τη δική του σφραγίδα στην καθολική προσπάθεια στήριξης των προσφύγων που έχουν εγκλωβιστεί στη χώρα μας. Πιστεύω ότι οι εταιρείες του αύριο θα επιβιώσουν όχι μόνο γιατί είναι οικονομικά αποτελεσματικές, αλλά γιατί θα είναι μέρος της ίδιας της κοινωνίας. Εμείς θέλουμε να ξέρουν όλοι οι καταναλωτές, όλοι οι εργαζόμενοι, ότι είμαστε δίπλα στην κοινωνία, δίπλα στα προβλήματα, όποια και αν είναι αυτά, γιατί πιστεύουμε ότι έχουμε παρελθόν, έχουμε παρόν, αλλά κυρίως έχουμε μέλλον. Η ανθρωπιά έβαλε το τρίποντό της. Σήμερα όλοι οι επίλεκτοι και οι εργαζόμενοι στα πετρέλαια δίνουν έναν αγώνα ζωής για αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά είναι κατατρεγμένοι. Αυτή η πρωτοβουλία που ξεκίνησε από τα ελληνικά πετρέλαια είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί στηρίζει αυτό το μεγάλο προσφυγικό κύμα, αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά αυτή τη στιγμή το έχουν ανάγκη. Η ανθρωπιά βάζει τρίποντο, ήταν το σύνθημα. Και πράγματι, τα καλάθια δεν σταμάτησαν στιγμή να γεμίζουν. Και εκείνα που βρίσκονταν εντός παρκέ, αλλά και όσα είχαν τοποθετηθεί στο χώρο εισόδου του γηπέδου και τη συλλογή ειδών πρώτης ανάγκης, τροφίμων, φαρμάκων και ειδών προσωπικής υγιεινής. Είμαστε πολύ χαρούμενοι νομίζω όλοι του μπάσκετ, μέσω του Γιώργου και με τα ελληνικά πετρέλαια που γίνεται αυτή η προσπάθεια. Η προσπάθεια από τα ΛΠΕ και η προσπάθεια από τα παιδιά και η συμμετοχή του κόσμου δείχνει την συμπαράσταση των Ελλήνων, την ανθρωπιά και ότι είναι κοντά στις δύσκολες καταστάσεις. Μακάρι να μην έχουμε προβλήματα και να κάνουμε μόνο παιχνίδια να ευχαριστιόμαστε. Οι παίκτες που συμμετείχαν απέδειξαν και πάλι ότι ο αθλητισμός είναι πολιτισμός. Ήταν όμως ο απλός κόσμος και οι εργαζόμενοι στον Όμιλο Ελληνικά Πετρέλαια που προσήλθαν μαζικά για να δείξουν ότι η κοινωνική αλληλεγγύη δεν αποτελεί πράξη φιλανθρωπίας, αλλά πολιτισμού. Νομίζω ότι είναι υποχρέωσή μας, όπως είναι και η υποχρέωση των εταιριών, να διοργανώνουν τέτοια event, να βοηθάνε όσο μπορούν, να δείχνουν και αυτοί το καλό τους στο πρόσωπο. Είναι μια πολύ σημαντική και ουσιαστική πρωτοβουλία των ελληνικών πετρελαίων. Δείχνει το κοινωνικό τους πρόσωπο και είναι πολύ θετικό το ότι το κοινωνικό τους πρόσωπο το δείχνει μέσω του αθλητισμού. Και ήταν όλοι τους εκεί για να χαρίσουν χαμόγελα, αγάπη και αισιοδοξία.